Από περίεργα, εννοείται μου ξέρει. Ότι θα κάτσω να σκαλίσω. Να δω ποιοι είναι αυτοί. Ποια είναι αυτά τα φιντάνια, τα σκύπτρα του πολιτισμού που θεωρητικά πρέπει και οι ίδιοι να είναι έτοιμοι να εξάγουν αυτόν τον πολιτισμό αν τους ζητηθεί. Που ευτυχώς πολλοί δεν φεύγουν παρά έξω. Αλλά λέμε ρε παιδί μου. Μα γιατί δεν φεύγουνε αυτό? Όχι, όχι, άστο. Βλέπεις, ρε παιδί μου, την πιάνεις με τη μία την καρμυριά έτσι εδώ. Γεμάτο καρμυριά. Και δώσου το προφίλ. Λεωνίδες, Μεγαλέξανδρους, Δόρυτα, Ασπίδες, Βεργίνες, Κοκορέτσια, Στρογγυλοφάνα, Ρατζιελέξ και τα μάτια μου. Ανορθογραφία, μα δεν μπορώ. Δηλαδή, δεν τα έπαιρνα τα γράμματα, Τράπερ ήθελα να γίνω. Ρε φίλε, όταν μου μιλάς και για πολιτισμό και μου τσαμπουνάς ότι η ελληνική γλώσσα, αρχικά με την πετσοκόφεις εσύ. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Γράψτε σε γκρίκλις να τελειώνουμε. Μην παραχαράσετε την ιστορία.